λάθος και τώρα το γκολ. 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 12. Από αυτόν τον δώρο της άμυνας των Ισραηλινών δεν μπορεί να το πιστέψει ο Αμπουξής. Ξανά η φάση, ο Τιάννη, ο Κότλι, ο παίκτης που έκανε το πέναλτι την προηγούμενη εβδομάδα, δεν αξιοποιήθηκε από τον Φαμπ. Εδώ πετυχαίνει από τον γκολ, είναι αλλού ο Σίλβα. Μένει μπροστά στο σκορ ΠΑΟΚ. Τόμας, ο Ζίνκοβιτς, τέτα-τέτ, νέα πάσα, 0-2! Εδώ κρύβουν την μπάλα οι παίκτες του ΠΑΟΚ που με 10 παίκτες σκοράρει πριν το τέλος του ημιχρόνου. Εκπληκτική ενέργεια από τους ποδοσφαιριστές του Λουτσέσκου. Ωραία συνεργασία με Ζίνκοβιτς και Τόμας. Να βγει μετά το 80. Κωνσταντέλιας, Σαμάτα. Θέλει να ξαναβρει τον Κωνσταντέλια. Αυτός έχει τον Γιάννη, καταπληκτική ενέργεια, επέμβαση του Σίλβα από το γκολ! 1-3 με τη μαγική ενέργεια του Κωνσταντέλια να κάνει τη διαφορά. Στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων ο ΠΑΟΚ πάει στην επόμενη φάση και θα αφήνει έξω τη Βεϊτάρ. Δεύτερο από τον γκολ της Βεϊτάρ στο παιχνίδι, αλλά εδώ από την αριστουργηματική ενέργεια του Κωνσταντέλια. Βλέπει ο Τσιγκάρας από το σύντο, κάνει κίνηση ο Κωνσταντέλιας. Ο Τσιγκάρας πάει μόνος του, ο Κωνσταντέλιας σε τέτα-τέτ, 1-4. Ο ΠΑΟΚ έχει πετύχει 3 γκολ με 10 παίκτες στο μάτς. Με τους δύο παίκτες που αλλάζουν το παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο, τον Τσιγκάρα και τον Κωνσταντέλια να συνεργάζονται για το 1-4. Κλέβει ο Τσιγκάρας, κάνει μέτρα με την μπάλα, κίνηση κοντά του ο Κωνσταντέλιας. Σιγά μη το χανε. Ένα 4, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα, πρόκριση για την ελληνική ομάδα. Την ιστορία γράφουμε από παλιά, ναι. Φτάστε μας. 4 γράμματα και ιστορία για κάποιους. Για κάποιους που μάθαν την αδικία στην καρδιά τους. Για αυτούς που ξεριζώθηκαν από τη γειτονιά τους. Για κάποια παιδιά που στη βάρκα χάσαν τη μαμά τους. Για όλους αυτούς που είδαν τα σπίτια τους να καίγονται, τα όνειρά τους σαν χαρτίνοι πύργοι να πέφτουνε. Για όλους εμάς που δεν τα ζήσαμε μα ξέρουμε και που μας δώσανε τη δύναμη να τα πιστεύουμε. Τώρα κατάλαβε γιατί δεν είναι ομάδα. Γιατί δεν έχει οπαδούς μα κίνημα σαν λάβα. Γιατί δεν είναι μόνο μια ανώνυμη εταιρεία, μα κίνημα που γιγαντώθηκε στην Ελλάδα. Να τριχιάζουν στην ιδέα πως μια μέρα θα ανοίξει τα φτερά του να πετάξει στον αέρα. Να δείξει το δρόμο για τις χαμένες τους πατρίδες. Αυτά που εσύ κατά λάθος άκουσες μα δεν είδες. Γι' αυτό στα πέταλα λοιπόν τις Κυριακές όχι για γκολ, μα για τον αετό επάνω στο κασκόλ. Για το δικέφαλο επάνω στο κασκόλ, ναι. Η ιστορία γράφεται με αίμα, όχι με φράγκα. Λόγοι τιμής υπάρχουν λίγοι στην Ελλάδα και οι λίγοι έχουνε λόγο λάβα, όχι τζάμπα. Η ιστορία γράφεται σε πέταλα, σε πάρκα. Γιατί ταξίδι είναι η ζωή τους όλοι και αγώνες. Για την επιβίωση ρεμάγα. Γι' αυτό πιο ταξιδιάρης λαός. Τόσος δώρος, τόση αγάπη, τόσος φανατισμός. Τόσα όνειρα, τόσος καημός καθημερινός. Τόση τούμπα, τόσο όσο είναι ο δικέφαλος αετός. Γιατί παππούδες χτίσανε τα όνειρά τους πάνω. Βάψανε τη νέα ζωή τους άσπρο και μαύρο. Άσπρο για ελπίδα που θα έρθει και πάλι μέρα. Μαύρο για το πένθος που χάθηκαν εκεί πέρα. Δικέφαλος στο στήθος με αγάπη και με ήθος κάνουν πέρα. Όσοι του κόβουν τον αέρα. Γι' αυτό όλοι στο κάγκελο ποτέ παραπέρα. Γι' αυτό τρέμουνε τα θεμέλια για εκείνη τη μέρα. Γι' αυτό τρόπο ζωής δεν
είσαι το ζεις. 4 γράμματα ξεχωριστοί λόγοι να δεις. Γι' αυτό προσκύνησε ολόκληρος ο κόσμος στο λαό. Γιατί στο αίμα του μέσα κυλάει το ξερίζωμο. Γι' αυτό μιλάω κι εγώ, για το λαό την ιστορία. Για όλους αυτούς που χάσαν τα σπίτια τους στη βία. Για όλους αυτούς που χάσαν τα σπίτια τους στη βία. Αλφα, μικρό, γάμπα. Η ιστορία γράφεται με αίμα, όχι με φράγκα. Λόγοι τιμής υπάρχουν λίγοι στην Ελλάδα και οι λίγοι έχουνε λόγο λάβα, όχι τζάμπα. Αλφα, μικρό, γάμπα. Η ιστορία γράφεται σε πέταλα, σε πάρκα. Γιατί ταξίδι είναι η ζωή τους όλοι και αγώνες. Για την επιβίωση ρε μάγκα. Αλφα, μικρό, γάμπα. Η ιστορία γράφεται με αίμα, όχι με φράγκα. Λόγοι τιμής υπάρχουν λίγοι στην Ελλάδα και οι λίγοι έχουνε λόγο λάβα, όχι τζάμπα. Αλφα, μικρό, γάμπα. Η ιστορία γράφεται σε πέταλα, σε πάρκα. Γιατί ταξίδι είναι η ζωή τους όλοι και αγώνες. Για την επιβίωση ρε μάγκα. Κεφαλιά προς τα πίσω, ο Κωνσταντέλιας πάει να τσιμπήσει την μπάλα. Ο Κέν και έχει περάσει ο Ζίβκοβιτς στην περιοχή. Πέναλτι! Στο 10 πέναλτι στο Ζίβκοβιτς. Έφυγε από τον Κίνσλεϊ, σταμάτησε στο ρόλ ο Ζίβκοβιτς. Έτοιμος για το 5ο γκολ με τη φανέλα του ΠΑΟΚ στην Ευρώπη. Ως Βαμενένα! Να με περνάνε για τρελό και εγώ για όλα να διαφορώ. Μόνο που με ένοιαζε να είμαστε μαζί σε κάθε γήπεδο σ' όλη τη γη. Και Μόργο Να σε βλέπω να και ο γαμάς και τον Ζίβκοβιτς δρόμο να σκορπάς και ποτέ να μην στο τα 75 παρατάς. ο Ζίβκοβιτς. Τέταρτο και φαρμακερό σουτ στην εστία. Όλα πάνε μέσα από το γράφι. 1-2 στο 75. Ο Τάισον θα το δοκιμάσει από εκεί, πέρασε από όλους τα δίκτυα. Γκολ! Ο Τάισον ανοίγει το σκορ με συμπληρωμένα 16 στο ρολόι. Άγαλμα ο Κλάρκ, δεν κατάλαβε τι έγινε. Γεμάτο δύναμη το δεξί του Τάισον. Δείτε ξανά πώς εκτελεί, πώς αφήνει ο Κωνσταντέλιας και η μπάλα στα δίκτυα. Κωνσταντέλιας πρώτη προσπίση, βρίσκει το χώρο, έκανε τη σέντρα με το αριστερό. Οσβάτο Μπράντον! Δεύτερο γκολ! Ο Μπράντον Τόμας! 2-0 για τον ΠΑΟΚ. Ο Βιερίνη από τα δεξιά με τον Ζίβκοβιτς, αλλά πηγαίνει εκεί και ο Κωνσταντέλιας. Η προσποίηση, η σέντρα, η κεφαλιά πάσα του Μπράντον Τόμας. Γυριστό σε πρώτο χρόνο, οι όλοι περίμεναν ίσως κοντρόλ σε πρώτη φάση για να κατεβάσει την μπάλα και να προσπαθήσει να γυρίσει προς την εστία. Όχι, ο Μπράντον Τόμας διαλέγει άμεση. Από το βολέ του Κοντάρσκι, ο Ζίβκοβιτς, ο Κωνσταντέλιας σε δεύτερο χρόνο αφήνει την μπάλα στα δίκτυα, είναι δικός του γκολ. Είναι η πάσα του Ζίβκοβιτς, αλλά χτίζει τη φάση και ο Κοντάρσκι με παλιά ακριβίας από πίσω. Στέλνει τον Ζίβκοβιτς να κυνηγήσει την μπάλα στην πλάτη της άμυνας της Χάρτς. Ο Ζίβκοβιτς από εκεί και μετά έχει την ευκαιρία της εύκολης πάσας προς τον Κωνσταντέλια και ο Κωνσταντέλιας με την πρώτη να κάνει αυτό που θέλει, με τη δεύτερη όμως στέλνει την μπάλα χωρίς να βρει ο Τόμας. Πάω καρά, έχω τρελά μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Πάω καρά, έχω τρελά μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Στην απέναντι πλευρά και ο Τάισον σκοράρει 4-0.